Βρισκόμαστε στην ευχάριστη θέση να έχουμε στην παρέα μας απόψε τον Νίκο του Ζωηδάκη. Νίκο, καλησπέρα. Καλώς ήρθατε στη Θεσσαλονίκη. Καλώς σας βρήκα. Χαιρόμαστε που για ακόμα μια φορά μας τιμάς. Ξέρεις ότι σε αγαπάει όλη η Θεσσαλονίκη και όλη η Μακεδονία. Θα θέλαμε να μας πεις γιατί βρίσκεσαι στα μέρη μας. Πρώτον, γιατί αγαπάω και εγώ τους Θεσσαλονικείς και τη Θεσσαλονίκη. Και ο λόγος που με έφερε αυτή τη φορά είναι γιατί ξεκινάμε από απόψε τις εμφανίσεις μας εδώ στο Fix της Θεσσαλονίκης. Θα είμαστε εδώ περίπου για 2 μήνες, κάθε Παρασκευή και Σάββατο, μαζί με το Χάρη τον Κωστόπουλο και με ένα νεανικό επιτελείο καλλιτεχνών. Πιστεύω ότι και αυτή τη φορά με έφερε η ανταπόκριση πάνω απ' όλα του κοινού της Θεσσαλονίκης, αλλά και η αγάπη των συμπατριωτών μου που είναι αρκετοί εδώ στη Θεσσαλονίκη και ειλικρινά χαίρομαι κάθε φορά που βρίσκομαι σε αυτόν τον τόπο. Ωραία. Θα ήθελα να μας πεις 2 λόγια για την καινούργια σου δισκογραφική δουλειά, η οποία όπως έμαθα έχει την ήδη χρυσή. Αυτό βέβαια οφείλεται πάντα στην αγάπη του κόσμου και θέλω και μέσα από την δική σας συνέβρεση να ευχαριστήσω τον κόσμο για μια ακόμη φορά που με τιμάμε την αγάπη του και την αγκαλιά του. Η καινούργια δισκογραφική δουλειά έχει τίτλο Αγάπη Θηλιά, είναι ένα διπλό άλμπουμ που κυκλοφόρησε πριν 2 μήνες από τη δισκογραφική εταιρεία Λύρα. Το ένα του μέρος περιέχει τραγούδια του τόπου μας της Κρήτης, κρητικά παραδοσιακά τραγούδια τα έχουμε μάθει και έχουμε γαλουχηθεί από τις ερμηνείες παλιών μεγάλων όπως ο Σιμωγιώργης, ο Σκορδαλός, ο Μουντάκης, ο Μουσταλιέρης και άλλα παραδοσιακά κομμάτια. Προσπαθήσαμε μαζί με τους συνεργάτες μου να τα καταγράψουμε σε αυτό το άλμπουμ όσο πιο παραδοσιακά γίνεται, δηλαδή όχι με άλλα όργανα εκτός από τη λύρα και το λαούτο, όπως θα παίζανε παλιά στα πανηγύρια και στις γάμους. Το δεύτερο μέρος του άλμπουμ περιέχει νέες δημιουργίες Ελλήνων μουσικών συνθετών και στιχουργών, γνωστών και μη, που τους ευχαριστώ για την εμπιστοσύνη που μου δείξαν και μου εμπιστευτήκανε τα δημιουργήματά τους. Κάποιοι από αυτούς είναι ο Γιάννης ο Παρίσης, είναι ο Σπύρος ο Πατάπιας, είναι ο Βασίλης ο Καράς. Έχουμε σε αυτό το άλμπουμ συμμετοχή μιας από τις μεγαλύτερες εν ζωή τραγουδίστρες της Χαρούλας της Λαμπράκη, του Γιώργη τον Μαργαρίτη. Συμμετέχουν πλειάδα σημαντικών Ελλήνων μουσικών, όπως είναι ο Θανάσης ο Βασιλόπουλος στο κλαρίνο, που είναι ένας από τους μεγαλύτερους, και πάρα πολλοί άλλοι. Είναι μια δουλειά που τη φτιάξαμε και εγώ και οι συνεργάτες μου με πολύ μεράκι και πιστεύω ότι θα αρέσει. Τα πρώτα δείγματα δηλαδή της ανταπόκρισης του κόσμου είναι θετικά και θέλουμε να συνεχίσουν και τα τραγούδια αυτά να καθιερωθούν και στη σκέψη και στη ψυχή του ακροατή. Ωραία, εμείς σου ευχόμαστε λοιπόν καλή διαμονή. Θα σε τιμήσουμε όπως μας τιμάς και εσύ στην παρουσία μας. Είπαμε ότι είναι κάθε Παρασκευή και Σάββατο και για 2 μήνες στο Fix. Ναι, στο Fix της Θεσσαλονίκης. Ωραία, λοιπόν, να ευχαριστήσουμε τον Νίκο του Ζωηδάκη που ήταν μαζί μας. Εγώ θα σας υποσχεθώ ένα πράγμα, ότι τη συνέντευξη που θα διαβάσετε σε λίγο καιρό θα γνωρίσετε έναν Νίκο Ζωηδάκη όπως δεν τον έχετε δει και δεν τον έχετε γνωρίσει μέσα από τις ερωτήσεις, τις απαντήσεις του. Ένας μοναδικός Νίκος Ζωηδάκης, πιστέψτε με, τα αξίζει. Να είστε καλά.